Γεια σας παιδιά, τι κάνετε, όλα καλά, Jinx εδώ και σήμερα παίζουμε YBA. Μόλις πριν λίγο, όταν έκανα το προηγούμενο βίντεο, αλλά δεν πήγε καλά επειδή το account του τυχερού καλεσμένου, του καλεσμένου τυχερού λέω, του καλεσμένου που είναι ο Karma X όπως και στο προηγούμενο βίντεο. Γεια σας. Είχε πάθει κάτι το account του και τώρα που το φτιάξαμε μπορούμε να παίξουμε. Ναι. Και στο προηγούμενο βίντεο το πήρα αυτό, θα το έπαιρνα on camera αλλά δεν το πήρα επειδή ήταν στο προηγούμενο βίντεο. Αλήθεια. Και τώρα παίζουμε το ένα παιχνίδι που λέγεται Your Bizarre Adventure. Είναι από το JoJo Bizarre Adventure. Βλέπετε κολλάω πάρα πολύ. Νομίζω το βλέπετε πόσο κολλάω. Μα δεν είμαι βαμπύρ, πώς πεθαίνω από τον ήλιο. Δεν ξέρω. No. Κάποιο bug θα έχει. Είναι σίγουρο έχει γίνει κάποιο bug. Οπότε περιμένετε να πάρω την ομπρέλα μου. Ναι. Βλέπετε, δεν βλέπω ομπρέλα πουθενά. Εγώ είμαι στο κάστρο. Να το. Α, είσαι εκεί πέρα. Ναι. Και θα κάνουμε ένα V1 στο παιχνίδι. Και θέλω να μου ξαναπείτε αν θέλετε θέλω να μου πείτε αν θέλετε να ξαναπαίξουμε αυτό το παιχνίδι. Πιστεύω θα σας αρέσει. Επειδή είναι αρκετά ωραίο παιχνίδι. Τώρα βάζουμε το βαμπύρ μας. Ναι. Το βαμπύρ δίνει παραπάνω δυνάμεις. Αλλά δεν θυμάμαι καλά τα κουμπιά. Είναι το θέμα. Λοιπόν, αυτό εδώ θα είναι με το B όπως είναι. Αυτό που είναι με το G με το G. Αυτό είναι, δεν είναι με κουμπί. Όχι, δεν είναι. Αυτό είναι με κουμπί, είναι το V, θα μείνει το V. Αυτό είναι το Z, θα πάει το Age. Και τελείωσαμε τις δυνάμεις στο βαμπύρ. Ναι. Αυτό είναι το stand που σας είπα ότι θα είναι στο προηγούμενο που ήταν στο προηγούμενο record και δεν μπορούσα να το ανεβάσω από το επειδή ο φίλος μου ο Karma X θυμάστε. Λοιπόν, Karma X, πού είσαι στο κάστρο? Ναι. Έρχομαι. Λοιπόν, θα ξεκινήσουμε PvP και μετά μπορεί να πάμε και λίγο trade. Ναι. Αυτό το stand κανονικά δεν μοιάζει έτσι, αλλά είναι skin. Πώς είναι στο Fortnite, Ναι, αυτό. αλλά όχι ακριβώς το ίδιο. Πού ήσουν? Είναι ανάλογα τον παίκτη. Δεν κάνουν όλοι τις ίδιες δυνάμεις. Μπουμ. Ωραίο, πού είναι? Λοιπόν, Karma, να είσαι. Ω, Σίμου. Κάτσε. Άστε, τον έχω αυτόν. Δεν θα κάνουμε. Έλα. Αυτός έχει χάμον, είμαι αδύναμος πάνω του. Έχω βαμπύρ. 3, 2, 1. Όχι, κολλάω. Κι εγώ. Γιατί δεν μπορώ να τρέξω? Ανάσα. パンチは必ず一発だけだ。 Έμεσα με...
GG. GG. Νομίζω έχει κάνει rework αυτός. Ποιος? Ο Emerald Plus, πώς λέγεται. Ο πράσινος ιεροφάντης, θυμάσαι. Ναι. Ναι. Και βλέπετε το Vampire Fighting Style. Έχει, αν σκοτώσεις κάποιον, σου έχει έναν κλόνο βαμπύρο, όπως βλέπετε. Έναν κλόνο ζόμπι. Στην αρχή, όπως είδατε, κολλάγαμε πάρα πολύ, αλλά μετά κάπως έφτιαξε. Το Vampire είναι αδύναμο από ένα fighting style, το Hammond. Το Hammond είναι ένα fighting style που είναι περίπου με δυνάμεις του ήλιου. Πριν είδατε ότι τα Vampires καίγονται στον ήλιο, οπότε με καίει. Και εγώ δεν μπορώ να... Made in Heaven που λέει ότι... Ο Made in Heaven είναι σαν τον The World Over Heaven. Βλέπετε εδώ να κάνω PvP αυτόν. Κάποτε στο YBA ήμουν πάρα πολύ καλός, έτυχε ένα πολύ καλά κόμπο. Έχω ξεχάσει όμως να παίζω από τότε. Κάποτε μου άρεσε ο Scary Monster, όπως βλέπετε είναι... Λοιπόν, πάμε άλλα 2 PvPs και μετά λέω να τελειώσουμε το βίντεο για αυτό το βίντεο. Δεν θέλω να είναι πολύ μεγάλο και κουραστικό, θέλω να παίζουμε λίγο. Περιμένετε, να προσπαθήσω να δω πόση ώρα έχει περάσει. Κάρμα, πόση ώρα έχει περάσει από το βίντεο. Δεν ξέρω πώς το βλέπουμε. Α, δεν το δείχνει. Ναι. Οκ, πάμε. Αν νικήσω δεν θα πάμε άλλο PvP, αλλά αν χάσω θα πάμε. Για να δούμε ποιος θα βγει νικητής. Μπορεί μετά, πιο αργά βέβαια, να έχει και live. Δεν είμαι σίγουρος. Μπορεί. Ναι. Όπως βλέπετε, να το stand μου. Απλά στο Vampire έχει μία κίνηση που μπλοκάρει την κίνησή μου. Δεν έχω αυτή την κίνηση. Λοιπόν, Δεν μήπως έχεις στείλει μπολ. Πώς κάνω στείλει μπολ. νομίζω ναι. Δεν είμαι σίγουρη. Έφτιαξε. Όχι, να το. Zombie creation. Μπορεί να μην έχω, να εξαγγείλουμε. Ναι, τώρα. Να το. Κάτσε να με κρατάει και να πάω στο κασίνο. Πάει στο τζόγο. Από μικρός έμπλεξα στο τζόγο, νέο τραγούδι που βγάζω. Από μικρός έμπλεξα στο τζόγο. Τι θα πάω. Steel ball θέλεις. Έχω πολλές σε steel ball. Αρκετές. Αλλά εγώ δεν έχω 10.000. Και γιατί τα χαλάσες στο τζόγο. Δεν σου δίνει λεφτά. Θα σου δίνω ένα gold coin. Πώς να κάνω ένα μικρό τροχό. Θα κάνω κι εγώ για να δείτε πώς είναι. Και 1500, ξέχασα. Και 1500, το ξέχασα. Πάμε να παίξουμε. Αν νικήσω τελειώνει εδώ το βίντεο. Αν χάσω συνεχίζουμε άλλο ένα battle.
Έτοιμος. Ναι, Μπαταρία. δεν πειράζει. Πάμε. Λοιπόν, Εκεί μεταξύ μου πούμε... Ξέρεις. パンチは必ず一発だけだ。もう終わりだな。 όχι τώρα είναι πιο γρήγορος. Α, パンチは必ず一発だけだ。 όχι, έκανα pilot. Όχι, έχω κάνει pilot. Όχι, μπαταρία μου! Παιδιά, πρέπει να κλείσω το βίντεο, δεν μπορούμε να είμαστε άλλο. Δυστυχώς, επειδή η μπαταρία του Κάρμα τελείωσε. Κατελήθηκε. Τα λέμε σε ένα επόμενο βίντεο. Μέχρι την επόμενη φορά. Γεια σας. Αλλά πριν πούμε το γεια, αν θέλετε πατήστε το κουμπί του like και του subscribe. Ναι. Και θα ήθελα να κάνετε comment τι παιχνίδι να παίξουμε την επόμενη φορά. Γιατί το βίντεο είχε πολλά views και κανένας δεν είχε κάνει comment τι παιχνίδι να παίξουμε την προηγούμενη φορά. Θα μου πείτε, το παιχνίδι που παίξαμε την προηγούμενη φορά δεν ήταν τόσο ωραίο. Ήτανε Build a Boat for Treasures. Σήμερα παίξαμε ένα ωραίο παιχνίδι. Θέλω να μας πείτε την άποψή σας. Και πρέπει να πούμε αντίο. Τα λέμε. Τώρα τα λέμε επειδή πρέπει να κλείσω. Γεια σας.